Η μουσική είναι ένας έρωτας, είναι κάτι το οποίο θα πάω όταν θέλω να ξεκουραστώ, είναι το λιμανάκι, δεν είναι η επιβίωση η μουσική. Λέγομαι Γιάννης Σαμουελιάν, είμαι ο μπαμπάς της οικογένειας εδώ Σαμουελιάν. Το μαγαζί αυτό το κληρονόμησα από τον πατέρα μου και από τον παππού μου μετά. Ο παππούς μου άνοιξε το μαγαζί αυτό το 1928. Είχε έρθει πρόσφυγας από τη Σμύρνη. Εμείς είμαστε αρμενικής καταγωγής και μετά τη γενοκτονία που έγινε το 1915, αυτοί οι άνθρωποι ή όσοι απέμειναν από αυτούς τους ανθρώπους και καταφέραν να έρθουν στην Ελλάδα και να βρουν να φτιάξουν ένα σπιτικό, με μεγάλη ταλαιπωρία και με μεγάλη δυσκολία στήσαν τις ζωές τους εδώ πέρα. Ο παππούς μου εκείνη την εποχή βρήκε αυτό το μαγαζί, μπήκε μέσα και ήταν ένας οίκος ευκαιρίας. Πουλούσε τα πάντα. Από μουσικά όργανα, αλλά πουλούσε και χαλιά, πουλούσε και ρούχα. Ό,τι μπορούσε για να επιβιώσει, τα χρόνια ήταν δύσκολα. Ο πατέρας μου πήρε το μαγαζί το 1952 όταν πέθανε ο παππούς και εκείνη την εποχή ξεκίνησε η άνθηση της λαϊκής μουσικής. Ο πατέρας μου συνεργάστηκε με τη Φίνος Φιλμ, στην οποία έδινε στο Φίνο μουσικά όργανα για τις ανάγκες εκείνης της εποχής για τις ταινίες. Σε όλες αυτές τις ταινίες που είχε παίξει, ο Βουτσάς, η Λακοπούλου, οι Θαλασσιές, οι Χάντρες, σε όλες αυτές τις ταινίες είχε δώσει όργανα. Εγώ μπήκα στο μαγαζί το 1983. Και εγώ ήμουνα βέβαια γέννημα θρέμα μουσικός. Από μικρός ξεκίνησα με την κιθάρα. Το 1983 απολύθηκα από το στρατό, είχα πάρει ήδη το δίπλωμά μου στην κιθάρα και προσπάθησα και εγώ να δυναμώσω το μαγαζί όσο μπορούσα και ήταν καλά χρόνια. Ένα κομμάτι μου ήθελε να γίνει μουσικός. Πήγα και στην Ολλανδία, στο Κονσερβατόριο του Ρότερνταμ, είχα όνειρα να γίνω κιθαρίστας, αλλά τελικά αποφάσισα να μείνω στην οικογενειακή επιχείρηση, το οποίο ήταν και το πιο σοφό. Από την εποχή του πατέρα μου συνεργαζόταν με μαστόρους, κάναμε κατασκευές, κάναμε πάντα επισκευές. Τώρα τα παιδιά μου σπουδάζουν, έχουν πάει σε σχολή και κάνουν τις σπουδές τους στην κατασκευή και κλασικών και λαϊκών κιθαρών και όλα αυτά. Νομίζω ότι υπάρχει ανάγκη. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο εξαφανίζεται και είναι σοβαρό πρόβλημα αυτό. Δηλαδή κάποια στιγμή άμα χαθούν τα λαϊκά όργανα, θα χαθεί η λαϊκή παράδοση, θα χαθεί ένα κομμάτι από την ταυτότητα του Έλληνα. Και στο κατάστημα τι μουσικά όργανα μπορούμε να βρούμε, μόνο έγχορδα? Θα βρούμε κυρίως έγχορδα, αλλά έχουμε και κάποια κρουστά, έχουμε και μερικά πνευστά. Σε παραδοσιακά καλύπτουμε όλη την γκάμα. Δηλαδή θα βρείτε από μπουζούκια, μπαγλαμάδες, λαγούτα, λύρες Κρήτης, λύρες Πόντου, τα οποία και αυτά είναι πολύ δύσκολο σιγά σιγά να βρεθούν τα όργανα. Ειδικά η λύρα Πόντου έχει θέμα. Αλλά και πνευστά. Ζουρνάδες, νέοι, αυτά που κουβαλήσαν οι πρόσφυγες που φέρανε μαζί τους. Εδώ πέρα μέσα στο μαγαζί, όποτε δεν έχουμε κόσμο, τι κάνεις? Παίρνεις, κάθεσαι, πιάνεις ένα όργανο και παίζεις. Και είχα αρχίσει εγώ και έπαιζα κάποια κομμάτια που μου αρέσουν ξένα με τα ελληνικά παραδοσιακά όργανα. Και μας ήρθε η ιδέα να τα βιντεοσκοπήσουμε και να τα ανεβάζουμε, κάτι που έχει αρέσει σε πολύ κόσμο, γιατί δεν είναι κάτι τόσο συνηθισμένο και είναι διαφορετικό άκουσμα σε κάτι που τους είναι γνωστό, οπότε τους τραβάει το ενδιαφέρον. Λέγομαι Σέρκο Σαμουελιάν. Και εγώ ονομάζομαι Σαμουέλ Σαμουελιάν. Είμαστε η τέταρτη γενιά. Θυμάμαι να έρχομαι εδώ στο μαγαζί και απλά να κάθομαι, να περιφέρομαι στο χώρο. Αλλά έχω πολλές αναμνήσεις με τις κιθάρες, με τα μπουζούκια, με τον παππού μας ακόμα όσο ζούσε. Να έρχεται εδώ και να κάθεται και να πίνει το τσίπουρό του. Από πολύ μικρός θυμάμαι να ερχόμαστε εδώ, να μας λέει ο πατέρας μας να βοηθήσουμε, να εξυπηρετήσουμε ανθρώπους, να έρχονται ξένοι εδώ, να είμαστε εμείς 10-11 χρονών, να μην ξέρουμε τι να τους πούμε.
Αλλά γενικότερα μεγαλώσαμε εδώ πέρα μέσα και από πολύ μικρή έχουμε μία εικόνα ότι είναι σαν ένα δεύτερο σπίτι. Από εκεί που ήταν το σπίτι του πατέρα μας, το οποίο δεν το ανέφερε, εδώ μεγάλωσε, αυτό ήταν το σπίτι του και κάτω ήταν το μαγαζί. Χαίρομαι να μπαίνει κάποιος μέσα, να τον εξυπηρετώ, να τον βοηθώ και να φεύγει με ένα χαμόγελο από εδώ μέσα, να μην είναι απλά ένα μαγαζί. Είχαμε ένα φορτηγάκι τότε παλιά, θυμάμαι, που έφερνε εμπόρευμα και έλεγα αυτό το φορτηγάκι θα γίνει δικό μου και θα φέρνω εγώ το εμπόρευμα.